Και τώρα, φίλοι μας, αφιερώματα ενός τηλεπειρατή. Ένα γιορταστικό πρόγραμμα ολοκέφι και τραγούδι συντροφιά με τους πιο αγαπημένους σας τραγουδιστές. Βίκη Μοσχολιού, Στράτο Διονυσίου, Λίτσα Διαμάντη, Δούκισα, Φίλιππο Νικολάου, Δήμο Μούτσι, Τάνια Τσανακλίδου, Ελπίδα, Δημήτρη Ψαριανό, Αλέκα Κανελίδου, Τσάρμς, Κώστα Τουρνά, Νίκο Νομικό και πολλούς άλλους. Χορεύει το μπαλέτο του Ντίνου Ψαρέλη. Το πρόγραμμα παρουσιάζει ο Δημήτρης Πιατάς και η σκηνοθεσία είναι του Σταύρου Ζερβάκη. Φίλοι τηλεθεατές, ελπίζω να περνάτε όμορφα, γιατί εμείς εδώ στο ράδιο Τηλεμίτσος περνάμε πάρα πολύ ωραία, δηλαδή εγώ, δηλαδή τα μηχανήματα, δηλαδή το μηχάνημα. Τα υπόλοιπα τραγούδια τα αφιερώνω εξαιρετικά σε όσους μας ακούνε και... Ένας φίλος με πήρε τηλέφωνο και μου διάβασε κάτι και με παρακάλεσε να το μεταφέρω. Σας το διαβάζω. Όπου κι αν είσαι, κοίτα ψηλά. Κοίτα ψηλά. Τα σύννεφα σκορπούν. Ο ήλιος βγαίνει ανάμεσά τους. Από το σκοτάδι ερχόμαστε στο φως. Ερχόμαστε σε ένα καινούριο κόσμο, σε ένα κόσμο πιο ευγενικό, που οι άνθρωποι θα υψωθούν πάνω από την πλεονεξία τους, πάνω από το μίσος και από τη χτινοδία τους. Η ψυχή του ανθρώπου απόκτησε φτερά και αρχίζει επιτέλους να πετάει. Πετάει μες στο ουράνιο τόξο, μες στο φως της ελπίδας. Κοίτα ψηλά. Και εγώ να είμαι καλά, κοίτα και εσείς να είστε καλά, και όλοι να είμαστε καλά. Και συνεχίζουμε τις αφιερώσεις. Ο Νουρέγεφ στέλνει πολλές ευχές μέσω του Τηλεμίτσου στη Ροζίτα και η Ροζίτα στέλνει πολλές ευχές στα ξενιτεμένα Ελληνόπουλα του Γιορκσάιρ. Του Γιορκσάιρ, του Γιορκσάιρ. Ο Παυλάρας ζήτησε να δει μπαλέτο και στέλνει τις ευχές του μαζί με το τηλέφωνό του στον εαυτό του και στο ράδιο Τηλεμίτσος. Τον ευχαριστώ και του ανταποδίδω. Μπαλέτο, συνεχίζουμε το πρωτοχρονιάτικο πρόγραμμά μας. Έχουμε πάρει ένα τηλέφωνο, που μας ζήτησαν μια αφιέρωση. Είναι αφιερωμένο από το Φλάζο Ραγιάλ στο Black Jack για το καρέ του Άσου. Για το καρέ του Άσου. Αυτοί σίγουρα δεν θα τρώνε. Γελάτε, γελάτε. Το γέλιο μακραίνει τη ζωή. Γιατί βλέπετε την πρωτοχρονιάτικη εκπομπή του ράδιο Τηλεμίτσος. Ελπίζω να περνάτε καλά, γιατί εδώ το στούντιο είναι μικρό, αλλά η καρδιά μας είναι μεγάλη. Και όπως λέει ο Λάκης Παπαδόπουλος, δωμάτια μικρά